Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτή την ανίσωση. Τι βλέπουμε? Ότι είναι μια ανίσωση που έχουμε και ρίζα μέσα, οπότε πάμε να δούμε λίγο προσεκτικά ένα-ένα τα βήματα. Αρχικά πριν ξεκινήσουμε κάτι, θέλω να προσέχετε να βρίσκετε το πεδίο ορισμού, δηλαδή που ορίζεται μια τέτοια ανίσωση. Δηλαδή, βλέπουμε ότι έχουμε ρίζα, οπότε πρέπει η πόριζη ποσότητα να είναι μεγαλύτερη ίσου του μηδενός. Άρα, πρέπει το χ τετράγωνο μείον 3χ μου να είναι μεγαλύτερο ίσου του μηδενός. Τώρα, πρέπει να λύσω αυτό δηλαδή πριν πάω να κάνω το οτιδήποτε. Πώς τη λύνω? Αυτή είναι μια δευτέρου βαθμού ανίσωση, οπότε πρώτα πάω και τη λύνω ίσο με το 0. Άρα έχουμε χ τετράγωνο μείον 3χ ίσο με το 0. Τώρα, μπορείτε να παραγοντοποιήσετε, μπορείτε να κάνετε διακρίνους, αλλά επειδή είναι ένα διώνυμο, μπορούμε να παραγοντοποιήσουμε για να τη λύσουμε. Ότι έχουμε χ μείον 3 μέσα και λέμε ή το ένα θα είναι 0 ή το άλλο θα είναι 0. Χ ίσο με 3. Από τη στιγμή που βρήκαμε τώρα που μηδενίζεται, πάω και κάνω ένα πίνακα προσήμου. Γιατί προσοχή, θέλουμε να απαντήσουμε που είναι μεγαλύτερο ίσο. Άρα, βάζουμε το 0 και το 3, τον έναν παράγοντα, τον άλλον παράγοντα και το γινόμενο τους, γιατί μας ενδιαφέρει το γινόμενο. Και πάμε. Κατεβάζουμε γραμμούλες, εδώ μηδενίζεται το χ, εδώ μηδενίζεται το 3, το γινόμενο μηδενίζεται και στα δύο. Άρα, βάλουμε τώρα τα πρόσημά μας. Βλέπουμε ότι από εδώ έχουμε χ, οπότε πάνω από το 0 είναι θετικό, ενώ κάτω από το 0 αρνητικό. Τώρα για το χ-3 μπορείτε να πάρετε και τιμές σε κάθε ένα διάστημα να δείτε αν είναι θετικό ή αρνητικό. Δηλαδή να πείτε το 5, 5-3 μου κάνει 2 οπότε θετικό, ενώ αν πάρω μια τιμή κάτω από το 3, έχει το 2, 2-3 αρνητικό. Και θα δούμε ότι και εδώ βγαίνει αρνητικό. Πάμε τώρα να δούμε το γινόμενο. Πώς το βρίσκουμε? Πολλαπλασιάζοντας. Μείον επί μείον συν επί μείον μείον συν επί συν. Τι θέλαμε εμείς? Εμείς θέλαμε το χ τετράγωνο μείον 3χ είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, οπότε δεχόμαστε, θέλουμε δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ. Δηλαδή θέλουμε τα χ που ανήκουν από το μείον άπειρο μέχρι το 0 κλειστό, ένωση 3, συν άπειρο. Άρα αυτό είναι το πεδίο ορισμού μου, δηλαδή εγώ εκεί πέρα μέσα μπορώ να κινούμαι. Ό,τι και να κάνω πρέπει δηλαδή να το συναληθεύω με το πεδίο ορισμού. Τώρα, αφού το κάναμε αυτό, τώρα μπορώ να πάω να δω τι έχω για να πάω να τη λύσω. Τι παρατηρούμε? Ότι έχουμε μία ανίσωση, από εδώ είναι η ρίζα μου, μόνη της, και στο διπλανό μέλος, στο δεξί μέλος, έχουμε κάτι το οποίο μας προβληματίζει. Δεν είναι σκέτο αριθμός, είναι χ-3, δηλαδή έχουμε μεταβλητή. Εδώ πρέπει να διακρίνω περιπτώσεις. Ποιες περιπτώσεις? Η πρώτη περίπτωσή μου είναι αν το χ-3 μου είναι μικρότερο του μηδενός και αν το χ-3 μου είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Θα δούμε τι εννοούμε στην κάθε περίπτωση. Αρχικά, αν το χ-3 μου είναι μικρότερο του μηδενός, τι συμβαίνει για αυτή? Ότι θα ισχύει πάντα. Γιατί βλέπουμε ότι εδώ η ρίζα μου είναι θετικός αριθμός, μεγαλύτερος ίσως του μηδενός, ενώ από εδώ θα έχω έναν αρνητικό, οπότε θα ισχύει. Πρέπει να βρω δηλαδή για ποια χ όμως ισχύει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, για ποια χ αυτό είναι αρνητικό, δηλαδή το χ είναι μικρότερο του 3, και για ποια χ ορίζεται η ρίζα μου, είναι αυτά εδώ τα χ. Άρα, χ ανήκει από μείον άπειρο, 0, ένωση 3, συν άπειρο. Πρέπει δηλαδή να πάμε να βρούμε τις σκηνές αυτών των δύο. Να δω δηλαδή για ποια χ μικρότερο του 3 υπάρχουν εδώ πέρα μέσα, ώστε να ισχύει η ανίσωσή μου. Άρα, εδώ άμα θέλουμε μπορούμε να κάνουμε και τη γραμμή των πραγματικών για να μας βοηθήσει. Έχουμε το 0, έχουμε και το 3, έχουμε το χ μικρότερο του 3, άρα ανοιχτό και κάτω. Μετά έχουμε από μείον άπειρο μέχρι 0, ας το κάνουμε με άλλο χρώμα για να φαίνεται έτσι πιο καθαρά. Άρα έχουμε από 0 και κάτω. Και μετά μου λέει κλειστό 3, άρα παίρνει κλειστό 3 και πάνω. Οπότε, ποιες είναι οι κοινές μου λύσεις δηλαδή? Πότε ταυτόχρονα αυτό είναι αρνητικό και ορίζεται η ρίζα μου, δηλαδή είναι μεγαλύτερη του μηδενός. Ορίζεται, βλέπουμε, για χ να είναι, ισχύει δηλαδή, από μείον άπειρο μέχρι το 0 κλειστό. Προσοχή ότι εδώ πέρα δεν είναι κοινή λύση το 3, μην το βάλετε ένωση 3, γιατί στο ένα το έχω κλειστό, το παίρνει δηλαδή είναι και ίσο του 3 όπως βλέπουμε, ενώ στο άλλο όχι. Όμορφο. Άρα, το πρώτο πεδίο λύσεών μου δηλαδή, είναι αυτό. Δηλαδή, όταν εσείς θα πάρετε χ που θα ανήκει σε αυτό το συνολάκι, παρατηρούμε ότι η ανίσωσή μου ισχύει. Πάμε τώρα να δούμε όταν το χ-3 είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Δηλαδή, όταν το χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 3. Πάμε να το συναληθεύσουμε όμως
Για ποιο πεδίο μιλάμε σύμφωνα και με το πεδίο ορισμού μου, δηλαδή ποιες λύσεις μπορώ να δεχτώ εγώ. Ποιες λύσεις, ποια χ μπορώ να δεχτώ όταν λέμε χ μεγαλύτερο του 3 και όταν το χ μου ανήκει εδώ. Τι έχουμε, πάμε γραμμούλα, 0, εδώ έχουμε το 3, άρα θέλουμε κλειστό 3 και πάνω, κλειστό 0 και κάτω. Και μετά πάμε να δούμε και το χ μεγαλύτερο του 3, μου λέει κλειστό και πάνω. Άρα πού βλέπω ότι βρίσκομαι στο κλειστό 3 συνάπειρο. Άρα για χ να ανήκει στο κλειστό 3 συνάπειρο, τι μπορώ να κάνω εγώ? Σε αυτό το πεδίο μου βλέπουμε ότι και το δεξιμέλος είναι θετικό και η ρίζα μου είναι θετική. Άρα, αφού ξέρω ότι και από τις δύο μεριές της ανίσωσης έχω δύο θετικούς, δύο μεγαλύτερους ίσους του μηδενός δηλαδή, μπορώ να πάω να υψώσω τετράγωνο. Άρα, τότε παίρνουμε κανονικά τη ρίζα μου και μπορώ να πάω να υψώσω τετράγωνο και τα δύο μέρη. Φεύγει τετράγωνο με ρίζα, έχουμε χ τετράγωνο μείον 3χ, μεγαλύτερο ίσο, ανοίγω ταυτότητα. Χ τετράγωνο μείον, ας τη κάνουμε αναλυτικά να τη δούμε, συν 3 στη δευτέρα. Δηλαδή έχουμε χ τετράγωνο μείον 3χ, μεγαλύτερο ίσο, το χ τετράγωνο μείον 6χ συν 9. Τι κάνουμε τώρα, το χ τετράγωνο με το χ τετράγωνο φεύγει, απλοποιείται, γιατί άμα το πάω την άλλη θα γίνει μείον χ τετράγωνο, οπότε θα φύγουνε. Βλέπουμε οπότε ότι είναι μια πρώτου βαθμού, οπότε χωρίζω γνωστούς από αγνώστους. Άρα έχουμε μείον 3χ συν 6χ, μεγαλύτερο ίσο του 9. Αυτό μας κάνει 3χ μεγαλύτερο ίσο του 9, άρα έχουμε χ μεγαλύτερο ίσο του 3. Άρα βρήκαμε ότι η ανίσωσή μου έχει λύσεις της χ μεγαλύτερης του 3. Τι παρατηρούμε όμως, είμαι μέσα στο πεδίο που είπαμε που ορίσαμε πριν. Είμαστε, τις δεχόμαστε όλες από το 3 και πάνω και το 3 μαζί. Άρα, οι λύσεις μου τελικά, αν αυτή την ονομάσουμε σχέση 1, η ανίσωσή μου ισχύει για ποια χ τελικά, ποιες είναι οι λύσεις μου για χ να ανήκει το πεδίο που είπαμε από μείον άπειρο, 0 κλειστό, ένωση, κλειστό 3, συνάπειρο. Αυτές όλες είναι οι λύσεις μου. Προσοχή, δηλαδή μην βιαστείτε και πάτε και υψώσετε τετράγωνο, γιατί δεν ξέρω τι είναι το δεξί μέλος και θα χάσω κάποιες λύσεις. Όπως είδαμε, ότι όταν είναι αρνητικό το δεξί μέλος, έχω κάποιες λύσεις πάλι. Γιατί θα ισχύει. Γιατί το αριστερό μέλος είναι μεγαλύτερο του μηδενός, ενώ το δεξί μου είναι μικρότερο του μηδενός. Οπότε, αυτά ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να μου αφήσετε σχόλια ή κάποια απορία ή κάποια άσκηση συγκεκριμένη που θέλετε να λύσουμε και κάτω στα σχόλια. Τα λέμε την επόμενη φορά.